Περεϊρίνια κέρδισε την μπάλα τον Λουίς Γκαρσία. Σεντράρε εκεί που πήρε την κεφαλιά ο Σαριέγκη. Ο Αμπντούν δοκιμάζει το σουτ, 0-1. Η Καβάλα παίρνει προβάδισμα στο τρίτο λεπτό με τον Τζαμέλ Αμπντούν να πετυχαίνει το πρώτο του βήμα σε το πόδι του με το δεξί μετά την επιμονή του Περεϊρίνια που κέρδισε την μπάλα, την κεφαλιά του Σαριέγκη που δεν απομάκρυνε, σημαδεύοντας τη γωνία του Τζόρβα για το 1-0 της Καβάλα στο Ολυμπιακό Στάδιο. Περιοχή της Καβάλας, ο Καρδόσο ψύχρεμα, ο Περεϊρίνια κάνει λάθος, ο Βίντρα θέλει να γυρίσει για τον Σισέ. Ο Γάλλος έκανε κεφαλιά πάσα, η προβολή 1-1. Ισοφάριση για τον Παναθηναϊκό με τον Κώστα Κατσουράνη. Δείτε ξανά από τη σέντρα του Βίντρα, είναι δύο παίκτες εκεί, ο Σισέ παίρνει εύκολα την κεφαλιά και ο Κατσουράνη. Πέρασε η μπάλα ο Κατσουράνης για τον Σισέ, βγήκε ο Βαγέχο, ξανά ο Σισέ, 2-1. Στο 31 ο Παναθηναϊκός κάνει την ανατροπή. Με τον Τζιμπρίλ Σισέ να δίνει το... Δείτε ξανά τη φάση. Πολύ ωραία πάσα του Κατσουράνη. Η κόντρα στην πρώτη προσπάθεια του Σισέ με τη δεύτερη. Καθώς ο Βαγέχο ήταν εξουδετερωμένο. Ανέβηκε και ο Χρουγκόβιτς. Έξυπνη μεταβίβαση ο Αμπντούν. Θέλει να γυρίσει από την κόντρα ο Τζόρβας. Πέναλτι δίνει ο Μίτσιος για χέρι. Στο 42. Ευκολία στην περιοχή του Παναθηναϊκού. Ξαναβλέπετε εδώ από την προσπάθεια του Αμπντούν να γυρίσει. Πρώτα στο πόδι, στη συνέχεια στο χέρι του Σιμάο η μπάλα. Πέναλτι για την Καβάλα. Στο 42ο λεπτό. Μέτρα απέναντι από τον Τζόρβα. Ο Τζαμέλ Αμπντούν. Πολύ ωραίο πέναλτι. 2-2. Εκπληκτική εκτέλεση από τον Αμπντούν. Το τεράστιο ταλέντο που έχει αυτός ο ποδοσφαιριστής. Αν και η Στο έδαφος ο Νίνης, πέναλτι δίνει ο Μίτσιος στο 63. Δεύτερο πέναλτι στο μάτ. Ξανά. Δεν φαίνεται να τον βρίσκει ο αμυντικός της Καβάλας. Τώρα παίρνει φορά ο Γάλλος. Στα δίκτυα. 3-2 Παναθηναϊκός. Με το δεύτερο γκολ του Σισέ, το πέναλτι στο οποίο ευστοχεί ο Τζιμπρίλ Σισέ φέτος στη Super League. Ο Μαρίνος ψάχνει το Σισέ. Καταπληκτικά έφερε την μπάλα μπροστά ο Γάλλος και μπαίνει στην περιοχή απέναντι από τον τερματοφύλακα της Καβάλας. Γυρίζει 4-2 ο Παναθηναϊκός με απόλυτο πρωταγωνισμό. Λίγα λεπτά πριν το φινάλε πια στην αναμέτρηση. Ξανά από την ωραία πάσα του Μαρίνου ο Σισέ μπήκε στην περιοχή, γύρισε την μπάλα. Πολύ